Ψηφιακός μετασχηματισμός. Καινοτομία Made in Crete. Τώρα μπορείς να ανανεώσεις ή να αντικαταστήσεις το δίπλωμά σου με νέου τύπου, να ταξινομήσεις ή να μεταβιβάσεις το όχημά σου από την άνεση του σπιτιού σου οποιαδήποτε στιγμή μέσα σε λίγα μόνο λεπτά. Με καινοτόμες ψηφιακές υπηρεσίες που αναπτύσσονται από την Περιφέρεια Κρήτης και το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας. Ένα έργο που ξεκίνησε από την Περιφέρεια Κρήτης για τη Διεύθυνση Μεταφορών και Επικοινωνιών της και στη συνέχεια εξαπλώθηκε στις υπόλοιπες περιφέρειες, συνεισφέροντας καθοριστικά στην αλλαγή του ψηφιακού χάρτη όλης της χώρας. Μία πλατφόρμα που αναβαθμίζεται συνεχώς, με νέες ψηφιακές υπηρεσίες που αφορούν συχνές διαδικασίες για οχήματα και άδειες οδήγησης. Με σημαντικά ωφέλη, όπως η άμεση εξυπηρέτηση των πολιτών, η μείωση της γραφειοκρατίας, η εξοικονόμηση πόρων, διασφαλίζοντας έτσι την ποιότητα, τη διαφάνεια και την αποδοτικότητα. Κάνε τη ζωή σου εύκολη και πληκτρολόγησε. Καινοτομία από την Περιφέρεια Κρήτης και το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας για όλη την Ελλάδα.